Γεια χαρά φίλες και φίλοι του Busted, είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα δούμε μαζί κάτι το οποίο είναι από τα αγαπημένα μου, τις αγαπημένες μου κατηγορίες. Αφορά τις budget gaming συσκευές, τα budget gaming περιφερειακά και ένα από αυτά είναι και το gaming mouse της Roccat, το Roccat Lua, το οποίο το συγκεκριμένο πακετάκι που βλέπετε είναι το bundle μαζί με το Kanga Mini Bundle, το mousepad. Περιέχονται όλα μαζί σε αυτή τη συσκευασία. Το ποντικάκι μόνο του μπορείτε να το βρείτε, το Roccat Lua, γύρω στα 30 ευρώ. Το συγκεκριμένο bundle είναι γύρω στα 40 με 44, κάπου εκεί μέσα κυμαίνεται. Πάμε να δούμε τι περιέχει μέσα, κυρίως αν αξίζει τα λίγα λεφτά που μας ζητάει πάντα για την κατηγορία που βρίσκεται των gaming περιφερειακών. Είναι ένα gaming mouse, εδώ είναι η συσκευασία του. Πριν την ανοίξουμε όμως, να δούμε τι γράφει απ' έξω. Γράφει ότι, δεν ξέρω αν φαίνεται, 2000 dpi. Υπάρχουν αντιολισθητικές, αντιυδρωτικές καλύτερα λαβές, δηλαδή το ποντίκι δεν επιτρέπει τον υδρότα να μείνει πάνω στο ποντίκι και να δυσκολέψει τη χρήση του. Υπάρχει επιφάνεια υφασματοειδής πάνω στο mousepad και υπάρχει και ελαστιχοειδής υφή μπροστά και πίσω από το ποντίκι στο κάτω μέρος για περισσότερο grip. Στο πλαϊνό μέρος μας δείχνει ότι είναι ένα ιδανικό πακέτο για starters και όχι μόνο. Έχει ξεχωριστό design όπως θα δείτε. Θα σας το πω από τώρα, μα φαίνεται κιόλας ότι το λογότυπο της Roccat είναι και φωτιζόμενο. Μπορείτε να αλλάξετε το χρωματισμό. Νομίζω πως σε αυτή την τιμή που βρίσκονται σε αυτό το budget gaming ποντικιών δεν υπάρχουν αυτές οι δυνατότητες. Πάμε και από πίσω να το δούμε. Εδώ λέει για το φωτιζόμενο logo της Roccat. Υπάρχει κουμπί για να αλλάζουμε το DPI. Οι διαστάσεις του mini mousepad είναι 26,5 εκατοστά με 21 εκατοστά και 2 χιλιοστά πάχος, αν δεν κάνω λάθος, που δεν νομίζω. Λέει κάποια χαρακτηριστικά και πάνω, τα οποία είναι τα ίδια. Όμορφη συσκευασία, ποιοτική συσκευασία. Πάντα οι εταιρείες μας έχουν συνηθίσει σε ποιοτικές συσκευασίες όσον αφορά τα gaming περιφερειακά. Η Roccat είναι μια πάρα πολύ γνωστή εταιρεία. Δεν νομίζω ότι είναι άγνωστη προς εσάς. Σε όποιο μεγάλο κατάστημα έχετε πάει θα έχετε δει περιφερειακά της Roccat να πουλούνται. Πάμε να τα ανοίξουμε. Έχω κάνει όλη τη διαδικασία να κόψω τις ζελατίνες, γιατί πιστέψτε με ήταν αρκετά δύσκολο. Δηλαδή και τώρα ακόμα που τις έχω σχετικά φρέσκα κομμένες με δυσκολεύει. Το ανοίξα και βγάζω πρώτα από μέσα το mousepad. Το mousepad είναι αυτό εδώ. Ας τα ανοίξουμε να δούμε και την υφή του. Νομίζω φαίνεται και το πόσο ποιοτικό είναι η υφασματοειδής υφή. Οι ίνες που έχει χρησιμοποιήσει η Roccat είναι πάρα πολύ υψηλής ποιότητας. Από πίσω υπάρχει αυτή η ελαστιχοειδής υφή για να υπάρχει αντιολισθητικότητα πάνω στο γραφείο μας. Μην σας ξεγελάει που λέγεται bundle με mini mousepad. Είναι ικανοποιητικό το μέγεθος, όπως είδαμε είναι γύρω στα 26 με 21 εκατοστά πλάτος και μήκος. Προσωπικά είναι από τα πιο ποιοτικά mousepads που έχω πιάσει, που έχω αισθανθεί. Είναι πάρα πολύ καλό. Και εδώ κάτω βλέπετε και το σηματάκι της Roccat Kanga, που είναι και το όνομα του mini mousepad. Πάμε να δούμε τι άλλο έχει μέσα το κουτί. Θα αφήνω λίγο το ποντίκι στην άκρη για να δούμε το ότι περιέχει μέσα κάποια εγχειρίδια χρήσης. Roccat Set the Rules, που είναι και το μότο της εταιρείας της Roccat. Το ανοίγω. Αυτό μπροστά είναι stickers. Εννοείται μας αρέσει να κοσμούμε το PC μας και τα γύρω γύρω έπιπλά μας για να τα χαλάμε μετά. Πλάκα κάνω. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο συνδυασμός του βαθύ μαύρου με το μπλε, αυτό το γαλάζιο, όπως έχετε δει και από τα χρώματα του Busted. Άσχετο, αλλά ήθελα να το πω. Εδώ έχει ένα Quick Installation Guide
Εδώ έχει κάποιες πληροφορίες, γιατί είναι ηλεκτρική συσκευή, ηλεκτρονική, οπότε δεν κάνει να την πετάμε στα σκουπίδια. Ορίστε και το κοινωνικό μήνυμα από το Busted, το οικολογικό μάλλον. Εδώ δείχνει ότι συνδέεται μέσω USB. Τα πλήκτρα, πάρα πολύ ωραίο, και το The Classic 3 Button Remastered. Έτσι, έχει 3 πλήκτρα. Θα το δούμε και τώρα που θα βγάλουμε το ποντίκι. Λοιπόν, αυτό είναι το ποντίκι. Ορίστε και το καλώδιο 1,8 μέτρου. Εδώ είναι το USB του, το οποίο γράφει Roccat Lua. Μ' αρέσει αυτή η αιμονή στη λεπτομέρεια, μ' αρέσει από αυτές τις εταιρείες. Εδώ είναι το ποντίκι. Βλέπετε εδώ το λογότυπο της γραμματοσυράς της Roccat. Λοιπόν, σαν μέγεθος δεν είναι το πιο μεγάλο ποντίκι που έχω πιάσει ποτέ. Δεν είναι σίγουρο το πιο μικρό, θα το χαρακτήριζα μεσαίου μεγέθους. Είναι αρκετά ποιοτικό. Εδώ στις πλαϊνές λαβές δεν είναι λαστιχοειδές, είναι ένα είδος πλαστικού, αλλά πλαστικού με κάποια τραχιά επιφάνεια. Δηλαδή δεν γλιστράει το χέρι, και είπαμε και έχει αυτό το σχεδιασμό που δεν εγκλωβίζει τον υδρότα μέσα στο ποντίκι καθώς παίζουμε. Εγώ που έχω σχετικά μέτρια χέρια, τα βλέπετε αυτά εδώ, το σκεπάζω το ποντίκι. Μ' αρέσει η αίσθηση κλικαρίσματος στα κουμπιά. Είναι πάρα πολύ ελαφρύ, νομίζω γύρω στα 70 γραμμάρια. Εδώ είναι το κουμπάκι, το πλήκτρο για να αλλάζουμε τα DPI. Θα ήθελα και ένα πλήκτρο ίσως εδώ front και back. Βέβαια δεν είναι από δική περιήγηση, έτσι, ένα gaming mouse. Ένα budget gaming mouse. Εδώ είναι και το λογότυπο της Roccat, το οποίο ανάβει, φωτίζει βασικά. Πάμε να το δούμε κιόλας. Εδώ είναι, το έβαλα και στον υπολογιστή. Φωτίζει, είναι πάρα πολύ ωραίο. Σαλτανατζίδικο όπως λέμε. Στα 30 ευρώ που κάνει το Roccat Lua και στα 40 ευρώ που κάνει το bundle που ανοίξαμε μόλις τώρα, το οποίο περιέχει και το mousepad. Πού είναι το mousepad? Το Kanga Mini. Εδώ είναι και το mousepad. Πάρα πολύ ποιοτικό το mousepad, παιδιά. Για τα 10 ευρώ παραπάνω στην τιμή είναι ό,τι πρέπει. Το ποντίκι είναι μεσαίου μεγέθους. Είναι ποιοτικό στην κατασκευή. Δεν νομίζω από την πρώτη όψη που το βλέπετε καταλαβαίνετε αυτό που κάνει 30 ευρώ. Σου κάνει και περισσότερα. Γενικά το χαρακτήριζα μια value for money αγορά. Και είναι από τους αγαπημένους μου όρους όταν αγοράζω κάτι να είναι value for money. Εάν δεν έχετε μεγάλο budget, είστε gamer στο PC, και μάλιστα όπως είχα δει στο κουτί, είναι εγκεκριμένο και για first person shooters και για MOBA και για RTS, real time strategies. Εδώ βλέπετε και τον αισθητήρα κάτω που ανάβει, το κουμπάκι του DPI είπαμε. Αν δεν έχετε πολύ μεγάλο budget και δεν έχετε και τεράστια χέρια, νομίζω ότι είναι η καλύτερη αγορά που μπορείτε να κάνετε και το καλύτερο δώρο στον εαυτό σας. Αυτό το ποιοτικό gaming mouse μιας επώνυμης εταιρείας της Roccat. Και μην ξεχνάμε, έτσι, εμένα το αγαπημένο μου σημείο, παιδιά, είναι αυτό το φωτιζόμενο λογότυπο της Roccat. Είναι εκπληκτικό, η ποιότητά του είναι πάρα πολύ καλή, πάντα για το εύρος τιμών που μιλάμε. Θα το ήθελα λίγο πιο μεγάλο για τα χέρια μου, οκ, συνήθεια είναι αυτό. Είναι, παιδιά, ό,τι καλύτερο σε αυτά τα χρήματα, έτσι. Αν κάποιος έχει αυτή τη στιγμή 30 ευρώ ή 40 για να πάρει gaming mouse και gaming mousepad, πάει στη Roccat, κοιτάζει το συγκεκριμένο ποντίκι, κοιτάζει το συγκεκριμένο βίντεο. Θέλω απλά να κοιτάξει λίγο το μέγεθος των χεριών του όσον αφορά το ποντίκι. Αν θέλει άλλα πλήκτρα πάνω στο ποντίκι, γιατί αυτό είπαμε είναι ένα 3 button mouse, gaming mouse. Για μένα είναι μια πάρα πολύ καλή VFM, value for money πρόταση για κάποιον gamer που δεν έχει πολλά χρήματα να δαπανίσει και δεν έχει χέρια σαν το Bigfoot. Καταλάβετε τι εννοώ, να έχει πολύ μεγάλα χέρια και να μην εφαρμόζει καλά πάνω στο ποντίκι. Εδώ είναι το χέρι μου, εδώ είναι το ποντίκι. Το δοκίμασα και πριν. Το ποντίκι έχει μεγάλη ακρίβεια, ειδικά στα ψηλά DPI. Δηλαδή και για μένα που κάνω σχεδιαστικές χρήσεις, λειτουργήσε μια χαρά το ποντίκι, το συγκεκριμένο. Αυτά, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι για το συγκεκριμένο Roccat Lua και το συγκεκριμένο bundle που είναι με το Roccat Lua το ποντίκι που κοστίζει 30 ευρώ και το Roccat Kanga Mini, το mousepad, το οποίο όλο μαζί κοστίζουν 40 ευρώ, αφήστε το μήνυμά σας κάτω στα σχόλια
και θα τα πούμε στο basti.gr και εννοείται θα σας απαντήσω ακριβώς από κάτω ό,τι απορία έχετε σχετικά με αυτό που σας είδαμε. Θα συνεχίσουμε και με άλλα gaming περιφερειακά, πάντα σε budget τιμές. Έχουμε και άλλα προϊόντα να σας δείξουμε τις επόμενες ημέρες. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά, είμαι ο Δημήτρης, τα λέμε στο basti.gr. Γεια χαρά σε όλους, bye!